Είναι βρώμικες οι θάλασσες? Θα σου πω ότι είναι πολύ βρώμικες οι θάλασσες και δεν είναι μόνο οι θάλασσες της Ελλάδας βρώμικες, η Μεσόγειος. Συγκεκριμένα για τα δίχτυα φαντάσματα και γενικά τον αλλιευτικό εξοπλισμό που υπάρχει μέσα στους ωκεανούς. Είναι 640.000 τόνους το χρόνο, καταλήγουν εκεί. Καπέλα το πήρες? Όχι. Ζακέτα? Όχι. Καλά. Πού θα πάμε? Τα άγρια χαράματα. Λευκάδο. Λευκάδο του Ζωγρού. Ποιος λέει που αφήνει να ανοίξει το μάτι? Έχεις κάνει πλάκα 800 χιλιόμετρα σε μία μέρα αυθημερών και πόσα και καμιά 60-70 ναυτικά μίλια. Ωραία φίλε, έχουμε να κάνουμε 800 χιλιόμετρα σε μία μέρα, καμιά 50-60-70 μίλια στη θάλασσα. Ωραία, άμα ξυπνάς πρωί τι παθαίνεις. Πάμε να καθαρίσεις λίγο τη θαλασσίτσα. Εν τω μεταξύ, Αποστόλη, είσαι η καλύτερη παρέα. Να ταξιδεύεις και ο Αποστόλη μου έχει πάρει τα αυτιά. Δεν μπορώ ρε παιδί μου, δηλαδή μη σκουράσεις, μη μιλάς άλλο. Δεν μπορώ, δεν σ' αντέχω. Ξύπνα. Καλύτερη παρέα. Μπορώ να μιλάω και μόνος μου. Τι θα κάνουμε σήμερα? Ας πούμε, ξεκινήσαμε από την Αθήνα, κατευθυνόμαστε προς την Πάτρα, περνάμε το Ρίο Αντίριο, πάμε στη Λευκάδα, θα βρούμε εκεί το φίλο το Γιάννη, θα πάρουμε το φουσκωτό σε ένα 7 μέτρο, να πεταχτούμε στην Ιθάκη, θα βρούμε εκεί την Κωνσταντίνα, θα μας πει η Κωνσταντίνα γιατί... Εντάξει, μετά μπορεί να ξανακοιμηθεί. Ξύπνα μας τα λέει! Χαμπάρ δεν παίρνει. Φτάσαμε στη Λευκάδα και θα κατευθυνθούμε προς τον Ιδρύ για να βρούμε το Γιάννη, να πάρουμε το φουσκωτό και να φύγουμε για Ιθάκη. Άλλος κόσμος εδώ. Εντάξει, τα σκάφη είναι ατελείωτα. Δείτε εκατοντάδες σκάφη. Σκάφος δεν ήρθαμε να πάρουμε. Σκάφος με καπετάνιος μας ήρθε τελικά. Τι γίνεται εδώ? Όλα μαζί, όλα μαζί. Ρε Γιάννη, να σου πω κάτι. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε πάνω στο σκάφος. Πάνω στο σκάφος δεν μπαίνει, αλλά μπορούμε να πάμε με αυτό μέχρι το σκάφος. Και το Hyundai τι το κάνουμε? Το βάλουμε στο πάρκινγκ. Α, δεν το σκέφτηκα. Μπορεί να το νοικιάσουμε κιόλας. Κάτσε, αυτός θα μας πουλήσει και εμάς σε λίγο. Έλα, πάμε. Πού θα πάμε, ρε Γιάννη? Θα με ακολουθήσετε, πάμε λιμάνι, παίρνουμε το σκάφος και πήγαμε κατευθείαν. Πάμε Ιθάκη. Α, Ιθάκη θα πάμε. Το ξέχασα. Εδώ σκάφος, εκεί σκάφος. Πού είναι το σκάφος? Νιδρή, αφήσαμε Hyundai Tucson και πάμε τώρα Ιθάκη με τον ταξιδευτή μας. Νάτος. Ρίξε έναν υπνάκο, ρίξε έναν υπνάκο. Ιθάκη πάμε. Ιθάκη. Φτάσαμε Ιθάκη. Έλα καπετάνιο. Πάμε να δούμε ποια παραλία είναι βρώμικη και ποιοι θα την καθαρίσουνε. Όλα ευθεία, όλα ευθεία. Όλα ευθεία. Έλα καπετάνια κουαφόρτε. Ρε τον Οδυσσέα τι είχε τραβήξει. Φέτος πώς τη βλέπεις την κίνηση? Ακόμα με όλα αυτά που ζούμε τον κορονοϊό, ακόμα είναι πολύ πεσμένα τα πράγματα ακόμα. Πιστεύουμε σε ένα καλό Ιούλιο. Πόσα σκάφη έχει στη Λευκάδα? Από ιστιοπλοϊκά, φουσκωτά, βάρκες. Στα σκάφη είναι πάνω από 1000. Εσύ το σκάφος Αποστόλη δεν το έχεις? Εννοείται. Γι' αυτό δεν το έχεις δει ποτέ.
Η καλύτερη παραλία που μπορούμε να κάνουμε μπάνιο στην Ιθάκη. Αφάλες. Α, δεν το σκέφτηκες κιόλας, Είναι στη Βόρεια Ιθάκη, είναι το οποίο είναι τρομερά, είναι απίστευτο. Δηλαδή εκεί θα πάμε για μπάνιο. Άμα θέλεις. Ωραία. Ψάρια έχει. Θα βρούμε. Άμα είσαι καλός ψαράς. Θα πετάξουμε σένα για ψάρι. Έλα και τα καλά χταπόδια. Έλα και θα φάμε σήμερα. Η καλύτερη παραλία για να πάει κάποιος να βουτήξει στη Λευκάδα. Ποια είναι η top of the top, εσύ που είσαι και από τη Λευκάδα. Εγκρεμνούς. Εγκρεμνούς, Εκεί δεν χρειάζεται και σκάφος. Απλώς Για να πας στην καλύτερη μέρα των Εγκρεμνών θες σκάφος. Θες, Θες σκάφος, ναι. Και άμα θέλεις να πας να φας καλά, πού θα πας? Για να φας καλά στο Μεγανήσι θα πας στον Ερίκο, που είναι top. Φτάσαμε στην Ιθάκη και έχουμε συναντήσει την Κωνσταντίνα Κοστούλα. Η Κωνσταντίνα Κοστούλα, ποια είναι? Καλησπέρα. Η Κωνσταντίνα Κοστούλα είναι η υπεύθυνη εκπαίδευση στην περιβαλλοντική πρωτοβουλία Healthy Seas. Η οποία έχει έδρα στην Ολλανδία. Ολλανδία, ναι, ιδρύθηκε το 2013 από μια ομάδα θελοντών διτών, την Ghost Diving, και δύο εταιρείες που φτιάχνουν βιώσιμα προϊόντα, την Aquafil και την Starshock. Και ποια είναι η δράση της Ολλανδικής αυτής εταιρείας? ΜΚΟ. Ναι, από το 2013 το Healthy Seas αυτό που κάνει είναι να κάνει καθαρισμούς με θελοντές δίτες, υποβρύχιους καθαρισμούς και να ανασύρει μεταξύ άλλων σκουπιδιών. Το focus το δικό μας είναι τα δίχτυα φαντάσματα. Το πρόβλημα της αλίας φάντασμα είναι όταν ένα δίχτυ χάνεται για οποιοδήποτε λόγο ή εγκαταλείπεται στο βυθό ή πετιέται, υπάρχει και αυτή η περίπτωση, και μένει εκεί, συνεχίζει να ψαρεύει, οπότε αυτό είναι η αλία φάντασμα. Γιατί στην ουσία δεν υπάρχει κάποιος να το βγάλει αυτό το δίχτυ, υπάρχει ένα φάντασμα εκεί που απλά ψαρεύει. Και τα δίχτυα φαντάσματα είναι τα δίχτυα που μένουν εκεί. Ωραία, εδώ τι κάνουμε τώρα στην Ιθάκη? Έχουμε έρθει σε μια παραλία και βλέπουμε ότι έχουμε έρθει και πάρα πολύ κοντά. Εδώ είναι μια παλιά εγκατάσταση ηχθειοκαλλιέργειας και βλέπουμε πάρα πολλά κλουβιά. Αυτά τα οποία είτε έχουμε δει σε φωτογραφίες, σε διάφορα βίντεο στην τηλεόραση. Τι είναι εγκατελειμμένο, τι έχει γίνει? Ναι, εδώ πριν 8 με 10 χρόνια περίπου υπήρχε μια ιδιωτική εταιρεία η οποία είχε αυτές τις εγκαταστάσεις. Η εταιρεία κήρυξε φαλήρισε πτώχευση και έφυγε απλά. Και έχετε έρθει τώρα από την Ολλανδία για να καθαρίσετε αυτή την παραλία? Δεν είναι μόνο από την Ολλανδία, είναι 40 εθελοντές. 20, μεταξύ των οποίων 20 εθελοντές δίτες, οι οποίοι είναι από όλη την Ευρώπη και το Λίβανο, Αυστρία, Γερμανία, Ολλανδία, Κροατία, Ελλάδα, και υπάρχουν και πάρα πολλές οργανώσεις, ομάδες που βοηθάνε με τον καθαρισμό όχι στους υποβρύχιους, απ' έξω στην ακτή, γιατί κάνουμε και στην ακτή. Σκοπός μας είναι να τα σηκώσουμε όσο περισσότερο γίνεται, παιδιά, μέσα. Πόσο δύσκολο είναι αυτό? Είναι γιατί τεράστια. εδώ τώρα μετά θα βουτήξουμε και θα δούμε πόσα σκουπίδια υπάρχουν και μέσα στη θάλασσα, τα οποία δεν τα βλέπουμε. Πόσο δύσκολο είναι αυτό? Βασίλη, το οργανώνουμε 6 μήνες. Τα logistics αυτού του προγράμματος είναι το μεγαλύτερο project που έχει κάνει το Healthy Seas μέχρι στιγμής. Θα σου πω ότι οι δίτες μπήκανε μέσα όταν την Κυριακή, είχαν όλη την εικόνα, είχαν δει βίντεο από τους βιντεογράφους, γιατί μαζί μας έχουμε και βιντεογράφους και φωτογράφους, υποβρύχιους. Αλλάξανε τα ειστήριά τους και θα καθίσουν παραπάνω. Γιατί δεν θα προλάβαιναν, έτσι?
Σίγουρα μέσα από τη θάλασσα θα φύγουν όλα. Και από την παραλία όσο περισσότερο μπορούμε. Στην παραλία έχουμε και άλλα προβλήματα, παιδιά, γιατί είναι μικρά τα σκουπίδια και έχει και πολλά φελιζόλα. Μα θες, κοίτα εδώ να δεις πώς ήμασταν στην παραλία. Είναι η πιο δύσκολη δράση που έχετε αναλάβει? Ναι, είναι μεγάλη πρόκληση γιατί έχει πάρα πολλά επίπεδα. Είναι μέχρι τα 60 μέτρα βάθος απ' έξω από την παραλία. Ναι, αν δεν υπήρχαν όλοι αυτοί οι εταίροι και φυσικά η Hyundai, δεν θα μπορούσε, δεν γίνεται. Θέλω να μου πεις εμείς σαν απλοί πολίτες, τι πρέπει να κάνουμε? Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ ήταν μια εταιρεία, όπως μας είπες, φαλήρισε, τα παράτησε. Άρα δεν μπορεί κάποιος να προσεγγίσει με το σκάφος του, με το jet ski, με οτιδήποτε έχει για να κολυμπήσει. Εμείς τώρα σαν απλοί πολίτες τι μπορούμε να κάνουμε? Πώς μπορούμε να προστατεύσουμε τις παραλίες? Και πριν μου απαντήσεις θέλω να μου πεις κιόλας, είναι βρώμικες οι θάλασσες? Θα σου πω ότι είναι πολύ βρώμικες οι θάλασσες. Και δεν είναι μόνο οι θάλασσες της Ελλάδας βρώμικες, η Μεσόγειος. Είναι σε όλο τον κόσμο. Συγκεκριμένα για τα δίχτυα φαντάσματα και γενικά τον αλλιευτικό εξοπλισμό που υπάρχει μέσα στους ωκεανούς. Είναι 640.000 τόνους το χρόνο, καταλήγουν εκεί. Και εμείς τι μπορούμε να κάνουμε? Σαν απλοί πολίτες. Σαν απλοί πολίτες το θέμα αυτό δεν υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να γίνουν. Όμως μπορείς, επειδή το Health είναι μέσα σε αυτό που κάνει τα δίχτυα αυτά, πηγαίνουν μετά και γίνονται νήμα οικολογικό, το Econil, και από εκεί ένα πλήθος συνεργατών φτιάχνει διάφορα κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα, μαγιό, χαλιά, κάλτσες, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μπορούμε να αλλάξουμε τη συμπεριφορά μας στο τι αγοράζουμε, τι ψωνίζουμε. Πόσα πράγματα χρειαζόμαστε, ας το ξανασκεφτούμε και λίγο. Με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσουμε τέτοιες όλα, δράσεις κιόλας. Βρίσκεις, ναι, γιατί είναι όλα συνδεδεμένα, ρε Βασίλη. Πες μου λίγο, σε ποιες άλλες περιοχές Ελλάδας έχετε πάει και σε ποιες θα πάτε? Σε ποιες θα πάμε, ποτέ γιατί δεν λέμε. Αγαπάτε την Ελλάδα. Ποτέ δεν λέμε σε ποιες θα πάμε. Σαντορίνη, από ό,τι ξέρω, έχουμε πάει στη Σαντορίνη με τον Κουστό μαζί, ήμασταν κάναμε και εκεί μια πολύ μεγάλη δράση και υπάρχει ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ που ξεκίνησε χθες με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ωκεανών, προβάλλεται στην ΕΡΤ3. Είναι πολύ ωραίο. Άρα Σαντορίνη, Στρατώνη. Στρατώνη, Χαλκιδική. Ναι, με τον υπόκαμπο εκεί έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και μικρότερες δράσεις. Αυτά είναι τα main events. Δηλαδή αυτό που γίνεται τώρα είναι κάποια από 4-5 που κάνουμε πολύ μεγάλα το χρόνο, τα οποία θέλουμε να γίνουν το όνειρό μας που θέλουμε να το κάνουμε πραγματικότητα. Άρα είναι πολύ ωραίο να έχεις ένα όνειρο να καθαρίσεις μια παραλία. Ναι.
Οι εργασίες στην Ιθάκη θα συνεχιστούν τις επόμενες ημέρες, γύρω στις 7-8 ημέρες, μέχρι να βγάλουν όλα τα σκουπίδια από τη θάλασσα. Εμείς τώρα γυρίζουμε στην Αθήνα και θα ξαναεπιστρέψουμε μετά από μία εβδομάδα περίπου για να δούμε και πόσα σκουπίδια θα βγάλουν από τη θάλασσα. Επιστροφή στην Αθήνα. Βορ! Στις 9 Ιουνίου είχαμε πάει στην Ιθάκη. Είδατε και τι ακριβώς κάναμε, αλλά φύγαμε πάρα πολύ γρήγορο, άρον-άρον, διότι ερχόταν καταιγίδα. Όλη η ομάδα της Healthy Seas καθάρισε 4 παραλίες, τις έκανε λαμπίκο και τώρα 19 Ιουνίου ετοιμαζόμαστε με Hyundai Tucson να κατέβουμε για ακόμα μία φορά Ιθάκη. Θα πάμε Λευκάδα, από εκεί με σκάφος Ιθάκη για να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει. Βασικά να δούμε το αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα πάντα μετράει. Και επειδή θα είμαστε σίγουροι ότι θα είναι τέλειο, έχουμε πάρει μάσκες, βατραχοπέδιλα, μαγιό και μπλουμ. Φύγαμε για Ιθάκη. Δεν πιστεύω. Τώρα είναι και τριήμερο του Αγίου Πνεύματος. Δεν πιστεύω να έχει κίνηση στον δρόμο. Δεν το σκεφτήκαμε. Έχει, δεν έχει. Θα φύγουμε. Eventually. Έχουμε φτάσει στην Ιθάκη και έχουμε έρθει να συναντήσουμε τον δήμαρχο του νησιού, τον Διονύση Στανίτσα. Γεια σου, Δήμαρχε. Καλημέρα, τι κάνουμε? Καλά. Από εδώ ξεκίνησαν όλα. Από εδώ από τον Γιώργο τον Λίλα, που πήρε αυτό το πράγμα, του σήκωσε πολύ το θέμα των ηχθειοτροφίων. Μέσα από τα social media. Μέσα από τα social media, ναι, γιατί εμείς σαν Δήμος αλλά και όλοι εδώ οι κάτοικοι του νησιού είχαμε ένα αποθυμένο πότε θα καθαριστεί αυτός ο χώρος. Παλεύαμε με χαρτιά, παλεύαμε με υπηρεσίες, όμως ο Γιώργος το πήρε, το σήκωσε, ανέβηκε σε όλα τα social media, ήρθαν και οι υπόλοιπες οργανώσεις εδώ και θελοντές κτλ. Δέθηκε όλο αυτό το πράγμα, ξεκίνησε, ολοκληρώθηκε και πλέον η Ιθάκη είναι 100% καθαρή. Υπάρχει κάποια άλλη ηχθειοκαλλιέργεια εδώ στο νησί ή όχι. Είστε τελείως καθαροί τώρα? Είμαστε τελείως καθαροί. Πώς αγκαλιάσατε όλη αυτή την ενέργεια? Γιατί ήταν πολύ σημαντική και πολύ μεγάλη ενέργεια. Δηλαδή, εμείς είδαμε που ήρθαν δίτες από το εξωτερικό, πάρα πολλοί Έλληνες εθελοντές, βοήθησαν, οι κάτοικοι βοήθησαν. Τι ακριβώς έγινε? Βοήθησαν και οι κάτοικοι. Όμως όλο αυτό αγκαλιάστηκε ουσιαστικά από τις οργανώσεις και τους εθελοντές. Και θέλω να τους ευχαριστήσω αυτό και τους χορηγούς, γιατί αν δεν ήταν οι χορηγοί και αν δεν ήταν όλοι αυτοί οι εθελοντές, η ακτιοτροφία και όλη αυτή η βρωμιά που υπήρχε στη θάλασσα θα ήταν ακόμα εκεί. Και δεν μιλάμε μόνο για βρωμιά στις παραλίες, μιλάμε και για επικίνδυνα πράγματα, για την αυσιπλοεία, γιατί πολλές φορές το χειμώνα αλλά και το καλοκαίρι ταξίδευαν τα κλουβιά μονάχα τους στη θάλασσα, με αποτέλεσμα είτε σκάφος είτε καράβι να μπορεί να πέσει πάνω και να έχουμε και ατυχήματα. Όμως όλο αυτό αγκαλιάστηκε, δουλέψανε πάρα πολύ σκληρά, δουλέψανε 15 μέρες σκληρής δουλειάς, μιλάμε. Ως και ηλεκτρική σκούπα χρησιμοποιήσανε σε πάρα πολλά σημεία για να τραβήξουν τα φενιζόλα από την παραλία, να φύγουν όλα αυτά τα κλουβιά που ήταν κατεστραμμένα. Και για μας αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα, γιατί καταφέραμε να διάσουμε αυτό το κομμάτι που ήταν βρώμικο για το νησί, που είναι από τα πιο ωραία κομμάτια του νησιού. Άμα έρθουμε στην Ιθάκη, μπορούμε να βουτήξουμε σε όλα αυτά τα γαλαζοπράσινα νερά που ονειρευόμαστε όλοι. Ναι, μπορούμε να βουτήξουμε παντού. Μάλιστα έχουμε και βραβεία για τα νερά, γιατί κάθε μήνα στέλνουμε σε ειδικό χημείο, παίρνουμε από παραλίες δείγματα και τα στέλνουμε σε ειδικό χημείο, έτσι ώστε να έχουμε αποτελέσματα, και όλα τα αποτελέσματα έχουν βγει πάρα πολύ καλά. Η Ιθάκη είναι πεντακάθαρα τα νερά της και είναι πολύ σημαντικό αυτό για μας. Και δεύτερον, πήραμε και μια σημαντική απόφαση ως Δήμος το 2018, όταν ρωτηθήκαμε για το γενικό χωροταξικό της περιφέρειας, αν θέλουμε να έχουμε ηχθειοτροφία γύρω-γύρω, και ήταν μια ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ότι δεν θέλουμε πλέον ηχθειοτροφία γύρω-γύρω από την Ιθάκη, και πιστεύω ότι αυτή την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου θα τη σεβαστεί το κράτος, έτσι ώστε να σταματήσουμε πλέον να έχουμε αυτό το βραχνά που είχαμε εδώ.
Το τοπίο είναι μαγευτικό, έτσι. Αν δείτε το λιμάνι, την είσοδο του λιμανιού, εσείς ήρθατε με το σκάφος, θα δείτε ότι τώρα που κοιτάμε δεν ξέρετε από πού θα βγείτε. Εντάξει, είναι φυσικό λιμάνι, είναι ένα πολύ ωραίο λιμάνι και μάλιστα εδώ στο μέσον είναι το Λαζαρέτο, όπου κάθε Σαββατοκύριακο το καλοκαίρι γίνεται γάμοι. Έρχονται από όλη την Ελλάδα, από όλο τον κόσμο, σε αυτό εδώ το εκκλησιάκι ακριβώς, να παντρευτούν ή να βαφτίσουν τα παιδιά τους. Το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος που θα έρθει στην Ιθάκη. Τα πάντα. Καταρχήν έχουμε οι παραλίες που έχουμε. Παραλίες. Καλύτερη παραλία. Η καλύτερη παραλία αυτή τη στιγμή και οργανωμένη είναι το Φιλιατρό. Όμως υπάρχουν πάρα πολύ ωραίες παραλίες και ειδικά στο βόρειο κομμάτι, στη Βόρειο Ιθάκη, όπου είναι οι Αφάλες, όπου είναι η Πλατεία Άμμος, όπου είναι ο Άι Γιάννης και πολλές μικρές παραλίες που δεν είναι ονοματισμένες, αλλά πάνε με σκάφη και κάθονται εκεί. Εμείς βασικά τώρα θα φύγουμε και θα πάμε να επισκεφτούμε τις παραλίες που καθάρισα. Θα κάνουμε και βουτιά. Δήμαρχε, ευχαριστούμε. Και εγώ. Τώρα, παιδιά, πάμε για μπάνιο και πάμε να επισκεφτούμε τις τρεις παραλίες που έχουν γίνει τέλειες. Με αυτά τα νερά τα γαλαζοπράσινα που έχουμε συνηθίσει στο Ιόνιο. Όπως πρέπει να είναι, γιατί είμαστε στην Ιθάκη. Ιθάκη, γαλαζοπράσινα νερά, πεντακάθαρα, τέλεια βουτιά. Μάσκα πήρες. Και μάσκα πήρε και πέδιλα. Τώρα πλάκα τρομάξαμε να αναγνωρίσουμε την παραλία. Καλά που υπάρχουν αυτά τα κτίρια. Μάζεψαν τα πάντα. Πού είναι τα Onion Rings? Μέχρι πριν από 2 ημέρες ούτε καν σκεφτόσουν ότι θα μπορούσε να βουτήξει αυτή εδώ την παραλία. Ήταν γεμάτο με πλαστικούς σωλήνες, κλουβιά και τώρα νομίζω ότι έχουμε έρθει στο Παράδεισο. Βασικά στην Ιθάκη έχουμε έρθει, οπότε θα κάνουμε μια βουτιά. Ενέργειες όπως είναι αυτή της χέλθησης θεωρώ ότι πρέπει να μας προβληματίσουν όλους μας, διότι όπως διαπιστώσατε παραλίες όπου πριν από λίγες ημέρες δεν μπορούσαμε καν να βουτήξουμε, τώρα βουτάμε και απολαμβάνουμε τη θάλασσα, που εδώ στην Ιθάκη. Εμείς βέβαια τώρα ασχολούμαστε με το αυτοκίνητο. Και γιατί ήρθαμε εδώ? Διότι η Hyundai ως υποστηρίκτρια εταιρεία όλης αυτής της οργάνωσης μας ενημέρωσε και εμείς ήρθαμε πραγματικά για να ζήσουμε και να βιώσουμε και φυσικά να βουτήξουμε σε αυτά τα υπέροχα γαλαζοπράσινα νερά.